με ρωμά και κερδιλά. Τραγουδάς. Ναι. Την γλώσσα. Νομίζω που μπαίνει σιγά σιγά στο κλίμα. Όχι κοκολέ συμμάγκα. Δεν ξέρω τι γλώσσα τραγουδάς, απλά είσαι εκτός τόνου, αυτό καταλαβαίνω. Σ' αγαπώ, μακριά σου όλα μοιάζουν ψέμα. Σ' αγαπώ, τη ζωή μου δίνω εγώ και εσένα. Σ' αγαπώ, είσαι χτύπος στη δική μου. Κατακάσεις είσαι μικρούλης, πόσο χρονών είσαι? Μα να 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 να. Σ' αγαπώ, μακριά σου όλα μοιάζουν ψέμα. Σ' αγαπώ, τη ζωή μου δίνω εγώ για εσένα. Σ' αγαπώ, είσαι χτύπος στη δική μου την καρδιά. Σαρπένε. Λοιπόν, εδώ, καταρχάς, δεν ξέρω το όνομά σου, δεν το βλέπω τη λεζάντα. Είσαι πάρα πολύ μικρούλης, έχεις ωραία χρειά. Στην αρχή δεν κατάλαβα τη γλώσσα τραγουδίας, αν ξέρει κάποιος μου πει. Είχες πάρα πολύ άγχος, είχες κάποια gap στο performance δηλαδή. Δηλαδή λίγο εκεί που λίγο έφυγε η κιθάρα, λίγο η φωνή, λίγο το τονικό σε κάποια σημεία και λόγω άγχους. Μου βάλες λαιμό σε κάποια σημεία, είχες όμως ψυχή την ώρα που τραγούδαγες. Θες πάρα πολύ δουλειά τεχνικά. Βλέπω ότι πέρασες από τη λεζάντα. Αυτό βλέπω στη λεζάντα. Οπότε και το θεωρώ και δίκαιο, γιατί είσαι ακόμα πάρα πολύ μικρούλη. Δηλαδή σίγουρα είσαι να δώσεις και άλλα πράγματα, και ήταν και η πρώτη οντισιόν, υπήρχε και άγχος κτλ. Αλλά σίγουρα θες πάρα πολύ δουλίτσα. Δούλεψε τη φωνή σου, μην την αφήσεις. Προσπάθησε να διαχειριστείς το άγχος σου, και η φωνητική και η καλή διαχείριση του ήχου μας βοηθάει πάρα πολύ. Και το λέω συνέχεια αυτό, παιδιά. Μας βοηθάει πάρα πολύ στο να διαχειριστούμε τη φωνή μας κάτω από καταστάσεις έντονου στρες, όπως είναι μια audition. Οπότε πρέπει να σκέφτεσαι εκείνη τη στιγμή ότι δεν έχεις αποδείξει κάτι, ήρθες να δείξεις αυτό που μπορείς να κάνεις. Νομίζω ότι αυτή η σκέψη θα σε ξεαγχώσει γενικότερα. Ελπίζω να σε βοήθησα με το βιντεάκι μου. Ελπίζω να δεις το βιντεάκι μου και περιμένω τα comments σου. Φιλιά πολλά και θα τα πούμε σε επόμενα reaction. Αν σου άρεσε το βίντεο μου, αν το βρήκες χρήσιμο, κάνε subscribe στο κανάλι μου και μοιράσου το βίντεο με τους φίλους σου. Μέχρι την επόμενη φορά, φιλιά!